Καλημέρα σας, καλησπέρα σας, ανάλογα πότε ακούτε την εκπομπή Αθλητικό Μαγκαζίνο, η οποία ηχογραφείται 5 Νοεμβρίου 2024. Είναι μετά το παιχνίδι του Πανετολικού με την Καλιθέα και πριν το παιχνίδι της ομάδας του Αγρινίου με τον Άρη. Στο μικρόφωνο ο Μπάμπης Τσιρώνης και ο Γιάννης Τσιρώνης. Και θα πούμε και για το παιχνίδι με την Καλιθέα και φυσικά για το παιχνίδι το οποίο έρχεται με τον Άρη στο Αγρίνιο για την 11η αγωνιστική πριν τη διακοπή για τις εθνικές ομάδες. Ένα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι. Το τρίτο που δίνει φέτος ο Πανετολικός με ομάδα που βρίσκεται στην κορυφή της βαθμολογίας. Τις δύο προηγούμενες ο Πανετολικός έριξε την ομάδα από την κορυφή της βαθμολογίας. Οι φίλοι της ομάδας του Αγρινίου ελπίζουν ότι θα τριτώσει το καλό για αυτούς και το κακό για τον αντίπαλό τους. Θα δούμε, θα σχολιάσουμε κάποια πράγματα. Με τι θες να ξεκινήσουμε? Το θέμα είναι ότι μέχρι τώρα, σαν ό,τι έχει κάνει ο Πανετολικός στο πρωτάθλημα το φετινό, δείχνει ότι παίρνει βαθμούς στις ομάδες που είναι στην κορυφή της βαθμολογίας και τις ρίχνει από την κορυφή, αλλά δεν μπορεί να πάρει βαθμούς από τις ομάδες που είναι στην ουρά της βαθμολογίας. Ναι, αλλά δεν ήταν και καλός, για να είμαστε δίκαιοι, στο παιχνίδι με την Καλιθέα, μιλάω πάντα. Άρα δίκαια δεν πήρε κάτι καλύτερο, νομίζω, στο συγκεκριμένο παιχνίδι, αν και δεν δέχτηκε κάποιο γκολ από τον αντίπαλο. Αυτό γκολ ήταν και το γκολ που δέχτηκε. Θα μπορούσε να το έχει αποφύγει. Εντάξει, απλά... το θέμα είναι ότι μέχρι το γκολ, μέχρι εκεί που σημείωσε τον γκολ ο Πανετολικός, ήταν καλός, ήταν πολύ καλός. Από εκεί όμως και μετά λες και έσβησε μηχανές που λέμε. Ήταν μέτριος ο Πανετολικός και στο δεύτερο ημίχρονο ήταν πολύ μέτριος, θα έλεγα. Το μόνο θετικό δηλαδή σε αυτό το παιχνίδι από πανετολικής παρουσίας συνολικά και όχι μόνο μέσα στον αγωνιστικό χώρο ήταν η εντυπωσιακή παρουσία των φιλάθλων του Πανετολικού για άλλη μια φορά. Έχεις απόλυτο δίκιο, ήταν εξαιρετική η παρουσία των 700 περίπου φίλων του Πανετολικού, οι οποίοι είχαν δείξει από νωρίς τις διαθέσεις τους όταν ανακοινώθηκαν τα εισιτήρια από την Καλιθέα για το παιχνίδι με τη Λεωφόρο. Είχαν εξατμιστεί τα πρώτα 500 στη θύρα 6. Την αγαπημένη θύρα των φίλων του Πανετολικού. Έδωσε κι άλλα στην διάθεση των φίλων της ομάδας του Αγρινίου η Καλιθέα στη συνέχεια, άλλα 200 και αυτά τα εξάντλησαν και ήταν δυναμική. Ήταν αρκετός κόσμος, ναι. Εντυπωσιακή παρουσία. Μίξη, θα έλεγα, όλων των φίλων του Πανετολικού. Τι εννοώ με τη λέξη μίξη? Από οργανωμένους μέχρι φοιτητές, μέχρι ετωλακαρνάνες που ζουν στην Αθήνα, μέχρι και από όλα τα σημεία του νομού, έτσι. Με καταγωγή από όλα τα σημεία του νομού ήταν εκεί. Και νομίζω... Δηλαδή μια γκάμα ανθρώπων, ένα σύνολο ανθρώπων που καλύπτουν όλο το φάσμα των φίλων του Πανετολικού, των φιλάθλων. Και αυτό που είναι σημαντικό είναι πλέον να είναι και στα εντός η παρουσία αντίστοιχη. Τι εννοώ? Ναι, προφανώς στα εντός έδρας παιχνίδια η παρουσία του κόσμου είναι μεγαλύτερη. Δηλαδή στο παιχνίδι με το Βόλο, για παράδειγμα, μπορεί να είχε και 3.000 φίλους του Πανετολικού. Αν το πάμε όμως σε αντιστοιχεία και τηρουμένων των αναλογιών, μεγαλύτερη είναι η παρουσία των 700 εκτός έδρας από 3.000 εντός έδρας. Εννοώ ότι θα έπρεπε να γεμίσει το γήπεδο όσο έχει διαθέσιμο ο Πανετολικός, όπως γέμισε το Πέταλο όσο είχε διαθέσιμο ο Πανετολικός εκτός έδρας. Δηλαδή 4.300 χωράει αυτή τη στιγμή το γήπεδο με κλειστή τη Μικρή Κερκίδα. Δεν νοείται για εμένα, με την πορεία που κάνει ο Πανετολικός αυτή τη στιγμή, να έχει οτιδήποτε λιγότερο, ειδικά σε ένα παιχνίδι με μεγάλη ομάδα που βρίσκεται στην κορυφή της βαθμολογίας, όπως είναι ο Άρης, το Σάββατο που έρχεται. Το Σάββατο δηλαδή στις 9 Νοεμβρίου, ένα εξαιρετικό παιχνίδι ανάμεσα σε δύο ομάδες που αποτελούν εκπλήξεις στο φετινό πρωτάθλημα. Και ο Πανετολικός γιατί βρίσκεται τόσο ψηλά, κανένας δεν το περίμενε, και ο Άρης γιατί βρίσκεται στην πρώτη θέση. Επίσης, κανένας δεν νομίζω ότι περίμενε μια τέτοια εξέλιξη, τουλάχιστον στις πρώτες 10 αγωνιστικές. Πάντως, σε αυτό που είπες αναφορικά με τον κόσμο, ο Πανετολικός πάντα έχει δυναμική μεγάλη στο λεκανοπέδιο. Στα παιχνίδια που δίνει στο λεκανοπέδιο διαχρονικά, έτσι. Οπότε μπορεί και κινητοποιεί μεγάλο αριθμό κόσμου, ειδικά σε παιχνίδια που θεωρούνται και είναι σημαντικά. Τώρα αναφορικά με το παιχνίδι με τον Άρη, ναι, συμφωνώ. Οι εκπλήξεις του φετινού πρωταθλήματος είναι και δύο, με διαφορετικές αφετηρίες βέβαια, γιατί ο Άρης πάει για πρωτάθλημα, έχει στόχο το πρωτάθλημα και θεωρείται μια ομάδα, είναι μια ομάδα που ανήκει στο Big Five του ελληνικού ποδοσφαίρου, όχι όμως από τις πώς το λένε, από τις πρωτοκλασσάδες, από τις πρώτες, από τις πιο δυνατές. Ίσως η πέμπτη
Όχι, ίσως, ίσως είναι η πέμπτη. Αντικειμενικά, όπως και να το δει κάποιος, είναι η πέμπτη αυτή τη στιγμή. Εγώ δεν μου αρέσει να μιλάω για Big Five κλπ. Δεν θεωρώ ότι υπάρχει τέτοιο πράγμα στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει Big Five στην Ελλάδα. Για την Ελλάδα Big Five, γιατί για την Ευρώπη. Εντάξει τώρα, στην Ελλάδα θα πω κάτι το οποίο εγώ έχω φίλους που είναι και παοκτζίδες, έχω φίλους που είναι και αριανούς. Αυτή τη στιγμή. Τι πιστεύω εγώ. Μπορεί να δούμε ένα εξαιρετικά ανταγωνιστικό πρωτάθλημα και να το διεκδικήσουν και 5 ομάδες. Κανένα πρόβλημα. Συμφωνώ σε όλα. Αλλά διαχρονικά, αν πρέπει να μιλήσουμε για μεγάλες ομάδες σε εισαγωγικά. Γιατί μεγάλη ομάδα είναι και ο Πανετολικός, μεγάλη ομάδα είναι και ο Όφη, μεγάλη ομάδα είναι και ο Παζιάννηνα και μην παίζει Super League. Μεγάλη ομάδα είναι έχουν και την ιστορία τους, τον κόσμο τους, εκπροσωπούν περιοχές ολόκληρες. Ακριβώς. Ο Πανετολικός αυτή τη στιγμή, και σε διακόπτω θύμα, τι θέλεις να πεις, επειδή είναι πάνω σε αυτό που συζητάμε. Ο Πανετολικός αυτή τη στιγμή είναι ο μεγαλύτερος εκπρόσωπος της Δυτικής Ελλάδας ολόκληρης. Ο μοναδικός. Ωραία. Με την έννοια όμως των μεγάλων, όπως την θέλουν οι φίλοι των μεγάλων ομάδων, σε εισαγωγικά των μεγάλων, το ξαναλέω, γιατί όπως είπαμε, μεγάλη ομάδα είναι και ο Πανετολικός και οι ομάδες που προανέφερα. Αλλά με αυτά τα κριτήρια, μεγάλες είναι 3 στην Ελλάδα. Άντε να βάλω και τον ΠΑΟΚ να το πάμε στους 4, που και πάλι νομίζω ότι στα δεδομένα των άλλων 3 δεν μπορεί να μπει. Δηλαδή να έχει διψήφιο αριθμό πρωταθλημάτων, να έχει πολλά κύπελα, να έχει πολλές συμμετοχές στην Ευρώπη. Είσαι στο Αγρίνιο και τα λες αυτά, αν είσαι στη Μακεδονία θα σου έλεγα εγώ αν θα έλεγες τα ίδια. Ρε παιδί μου, θα στο θέσω διαφορετικά και το ξαναλέω χωρίς καμία εμπάθεια. Έχω φίλους παοκτζίδες, νομίζω ότι δεν έχω μεγάλη συμπάθεια και προς τον ΠΑΟΚ. Δεν έχω κανένα λόγο να πω κάτι κακό. Έλα αποκαλύψου, πες τα. Απλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι ο ΠΑΟΚ έχει όσες συμμετοχές έχει και ο Πανετολικός σε ομίλους της Champions League, για παράδειγμα. Δεν μπορώ να τον βάλω στο ίδιο τσουβάλι με τον Ολυμπιακό, τον Παναθηναϊκό, την ΑΕΚ που έχουν γράψει ας πούμε κάποιες βραδιές, νίκες με τη Ρεάλ ή ισοπαλίες με τη Ρεάλ ή νίκες επί της Μπαρτσελώνα ή δεν ξέρω, έχουν παίξει παιχνίδια στην κορυφαία διοργάνωση, όσο μακρινά κι αν είναι. Είναι και αυτό μια οπτική. Όχι αυτό που συγκρίνει τον ΠΑΟΚ με τους 3 της Αθηνάς τους μεγάλους. Αυτό που είπες ότι έχει τις ίδιες συμμετοχές με τον Πανετολικό. Δεν το λέω ούτε για να πικάρω κάποιον ούτε τίποτα. Πόσο μάλλον για τον Άρη τώρα που τον πάω σε μια εντελώς διαφορετική ταχύτητα. Νομίζω ότι δηλαδή είναι οι 3 οι μεγάλοι αυτοί οι οποίοι έχουν γράψει την ιστορία που έχουν γράψει. Ακολουθεί ο ΠΑΟΚ μια κατηγορία μόνος του. Και μετά είναι ο Άρης μια κατηγορία μόνος του. Και μετά ακολουθούν οι επαρχιακές ομάδες. Μετά είναι ο Πανετολικός. Μαζί με τον Όφη. Είναι μαζί με. Εντάξει τώρα, να σου πω κάτι. Λάρισα και Όφη νομίζω είναι επίσης σε άλλη κατηγορία γιατί έχουν και τρόπαια. Ισχύει. Δεν το πάω σε επίπεδο δυναμικής. Πάρα πολύ κόσμο. Ο Πανετολικός έχει πάρα πολύ κόσμο. Του λείπουν μέχρι στιγμή τα τρόπαια. Ναι, εντάξει. Αλλά Όφη και Λάρισα έχουν πολύ κόσμο πραγματικά. Έτσι. Δεν το συζητάμε αυτό. Προέρχονται και από μεγάλες πόλεις και το Ηράκλειο και η Λάρισα είναι μεγάλες πόλεις, έτσι, και εκπροσωπούν και μεγάλες περιοχές. Ο Όφη την Κρήτη ολόκληρη, η Λάρισα τη Θεσσαλία εκεί. Εντάξει. Εν τω μεταξύ το έχουμε ξεκινήσει για εντελώς διαφορετικό λόγο και στο τέλος θα καταλήξουμε να μας κράζουν από κάτω και να μας λένε τι λέτε για τον Πανετολικό και ο Πανετολικός είναι η μεγαλύτερη ομάδα κλπ. Είπαμε, είναι ο μοναδικός εκπρόσωπος της Δυτικής Ελλάδας. Και για μένα μπορεί να είναι ο Πανετολικός η μεγαλύτερη ομάδα. Ελλάδα. Ναι, και για μένα μπορεί να είναι ο Πανετολικός η μεγαλύτερη ομάδα, αλλά αυτό είναι μια προσωπική μου άποψη, ας πούμε. Δεν είναι κάτι το οποίο αντικειμενικά, για να τα βλέπουμε λίγο απ' έξω τα πράγματα, μπορώ να το στηρίξω και περισσότερο. Τώρα, για να επιστρέψουμε στο αγωνιστικό κομμάτι. Ο Πανετολικός στο παιχνίδι με την Καλιθέα δεν έχουμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα. Ήταν καλός για ένα 20 λεπτό. Μετά το 20 λεπτό έδωσε το χώρο στην Καλιθέα με έναν εξαιρετικό Βαλμπουενά στα 40 του χρόνια να εντυπωσιάζει και να δέχεται και τα συγχαρητήρια του Γιάννη Πετράκη. Είσαι μεγάλος ποδοσφαιριστής. Ναι. Εντάξει, και 40 να είσαι. Και άλλοι που στα 40 παίζανε καλό ποδόσφαιρο, έτσι. Εγώ δεν ξέρω πολλούς να παίζαν στα 40 σαν το. Εγώ θυμάμαι το Ροζέ Μιλά, ας πούμε, έπαιζε στο Μουντιάλο. Καλά, ο Ροζέ Μιλά μπορεί να μην ήταν και 40 όταν λες εσύ. Μπορεί να ήταν και μεγαλύτερος, ακόμα καλύτερος. Στα χαρτιά να ήταν 40, στην πραγματικότητα μπορεί να ήταν 45, ξέρω εγώ.
Τέλος πάντων, δεν είναι μόνο αυτό. Εγώ θέλω να πάω τώρα στο Βαλμπουενά. Είναι και οι Ιταλοί εδώ, γειτονές μας πολλοί που αρκετά συντεμένοι που παίζουν ποδόσφαιρο ακόμα σε υψηλό επίπεδο. Αυτοί που μας ακούν όμως δεν θέλουν να μάθουν ούτε για το Μιλάο ούτε για τους Ιταλούς. Να πούμε για το Βαλμπουενά. Ποδοσφαιρικές γνώσεις. Ναι, που ήταν καλό στο παιχνίδι με τον Πανετολικό. Πήρε τα συγχαρητήρια από τον Γιάννη Πετράκη. Έγινε και θέμα μετά τον αγώνα. Τον ρώτησε ο δημοσιογράφος εκεί της συνδρομητικής τηλεόρασης τι είπε στο Βαλμπουενά ο Πετράκης, ο οποίος αποκάλυψε ότι απλά του εξέφρασε το θαυμασμό του. Και όταν τον ρώτησαν αν θα τον ήθελε στο Αγρίνιο, είπε αυτό είναι άλλο θέμα, αλλά ναι. Άλλο θέμα, αλλά ναι. Νομίζω, εντάξει, και εμένα αν με ρώταγες αν θα ήθελα τον Βαλμπουενά στο Αγρίνιο και έτσι στα 40 θα τον ήθελα, δεν το συζητάω. Αλλά και έχει πρόβλημα ο Πανετολικός στο δημιουργικό κομμάτι, που ένας παίκτης όπως είναι ο Βαλμπουενά φυσικά θα μπορούσε να το λύσει αυτό το πρόβλημα σε κάποια παιχνίδια. Αλλά ήταν αντίπαλος, ευτυχώς για τον Πανετολικό δεν κατάφερε να είναι πιο ουσιαστικός. Από εκεί και πέρα αυτό το οποίο, σε αυτό στο οποίο θα μπορούσε να σταθεί κάποιος είναι ότι ο Πανετολικός ακόμα και όταν ήταν κακός δεν ιτήθηκε. Ωραία. Γιατί ο Πανετολικός άλλων χρόνων. Κοίταξε, για να λέμε την αλήθεια, τώρα μας έχει καλομάθει ο Πανετολικός φέτος με τα αποτελέσματα που έχει φέρει και τη θέση που βρίσκεται στη βαθμολογία. Ψηλά και υποχώρησε στην 7η μετά τα αποτελέσματα αυτής της αγωνιστικής, γιατί κέρδισαν όλοι οι πρωτοπόροι οι υπόλοιποι. Και ο Αστέρας Τρίπολης που ήταν κάτω από τον Πανετολικό και τώρα τον πέρασε. Αλλά και κέρδισε και τον Όφη μάλιστα ο Αστέρας Τρίπολης. Δηλαδή μια ομάδα που επίσης έχει υψηλές βλέψεις. Αλλά εντάξει, το αποτέλεσμα δεν είναι άσχημο με την Καλιθέα άμα το καλοσκεφτείς. Δηλαδή με την έννοια ότι μπορεί να είναι τελευταία στο βαθμολογικό πίνακα η Καλιθέα αυτή τη στιγμή, όμως έχει κάνει κάποιες ομάδες να καρδιοχτυπήσουν σε κάποια παιχνίδια και μεγάλες ομάδες, και το σημαντικό είναι ότι την κράτησε χαμηλά, δηλαδή με το βαθμό της ισοπαλίας δεν έκρινε η διαφορά, έτσι, δεν τον πλησίασε η Καλιθέα, διατήρησε τη διαφορά που είχε τη μεγάλη, τη βαθμολογική από την ομάδα αυτή. Και όταν δεν μπορείς να κερδίσεις, έρχονται οι συνθήκες και έτσι και δεν μπορείς να κερδίσεις τέτοια παιχνίδια, δηλαδή με ομάδες μικρομεσαίες, καλό είναι να μην χάνεις, έτσι δεν είναι? Να μην μικράνουν τη διαφορά με σένα. Με αυτή την έννοια λοιπόν το αποτέλεσμα είναι καλό. Έτσι βέβαια, όπως εξελίχθηκε ο αγώνας, ναι, ήταν όχι απλά καλό, άστο τώρα, καλό. Ήταν... Αλλά... εντάξει, δεν ήταν καλός ο Πανετολικός, ίσως ήταν, ειδικά στο δεύτερο ημίχρονο σε αυτόν τον αγώνα, ίσως ήταν η χειρότερη φετινή. Είναι η χειρότερη με διαφορά νομίζω από τη δεύτερη. Η χειρότερη εμφάνιση του Πανετολικού με διαφορά από τη δεύτερη. Απλά να συνυπολογίσουμε και τα προβλήματα τα οποία είχε ο Πανετολικός στα αγωνιστικά. Και σημαντικές απουσίες. Έτσι ακριβώς. Και όταν ας πούμε ο Γιάννης Πετράκης γυρίζει, κοιτάει τον πάγκο του και βλέπει ότι μπορεί να του λείπουν 5 ποδοσφαιριστές, οι οποίοι είναι και 5 βασικοί, ότι θα αναγκαστεί για να καλύψει το κενό να βάλει παιδιά τα οποία μπορεί να κάνουν ακόμα και ντεμπούτο. Ντεμπούτο Κακιόνι. Ντεμπούτο στην κατηγορία. Μιλάω για τον Κακιόνι. Φυσικά τα παιδιά αυτά έχουν πάρα πολύ ταλέντο. Και ο Νικολάου και ο Κοντούρης και ο Κακιόνης και όποιος έχει χρησιμοποιήσει. Απλά τους λείπει η εμπειρία και μπαίνουν κατευθείαν στα βαθιά σε ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι όπως είναι αυτό με την Καλιθέα, στο οποίο ήδη το γήπεδο έχει γύρει σε εισαγωγικά, δηλαδή προς τη μία πλευρά. Η κατοχή στο δεύτερο ημίχρονο σε κάποια σημεία ήταν άνω του 60% και του 65% για την Καλιθέα. Αντιστράφηκαν οι ρόλοι. Διαφορετικό από το ξεκίνημα, γιατί στο ξεκίνημα ο Πανετολικός είχε κατοχή, έτσι. Μόνο στα 20 πρώτα λεπτά είχε τον απόλυτο έλεγχο. Μετά προς το ημίχρονο, όσο περνούσε ο χρόνος, ισορροπούσε το παιχνίδι η Καλιθέα, η οποία πριν το ημίχρονο το είχε πάει στο 52-48. Με τον Πανετολικό όμως να έχει την περισσότερη κατοχή σε αυτό το 52-48, αλλά στο δεύτερο ημίχρονο καμία σχέση. Δεν ήταν 52-48, ήταν και περισσότερη κατοχή για τον Πανετολικό στο ξεκίνημα του αγώνα. Εγώ μιλάω για το τέλος του ημιχρόνου τώρα. Στο τέλος του ημιχρόνου ήταν 52-48. Είχε φτάσει και το 70-30. Μα γι' αυτό και έμεινε 52-48. Από το 20 λεπτό και μετά η Καλιθέα έχει την κατοχή. Αλλά στη σούμα βγήκε υπέρ του Πανετολικού, γιατί είχε αυτό το 20 λεπτό το πρώτο που είχε την καθολική υπεροχή. Αναφορικά με τον ντεμπούτο του Κακιόνι και την ανάγκη χρησιμοποίηση νέων παιδιών, είναι μονόδρομος για τον Πανετολικό από εδώ και πέρα. Και όταν λέω από εδώ και πέρα, δεν εννοώ μόνο στο φετινό πρωτάθλημα. Δηλαδή, είναι μια πολιτική που θα εφαρμοστεί από ό,τι φαίνεται και θα καθιερωθεί στον Πανετολικό, γιατί εγώ το συνδυάζω και με τις πρόσφατες τελευταίες δηλώσεις Κοστούλα,
ο οποίος είπε ότι αν δεν βρεθεί κάποιος αγοραστής τελικά, θα αναγκαστώ να προσαρμόσω το budget της ομάδας στα έσοδα. Έτσι, που τι σημαίνει αυτό αυτομάτως? Ότι οι μεταγραφικές δυνατότητες του Πανετολικού, οι οικονομικές μεταγραφικές δυνατότητες, έτσι, θα είναι ελάχιστες έως ανύπαρκτες. Οπότε αναγκαστικά θα αναγκαστεί εκ των πραγμάτων να στηριχθεί σε νέα παιδιά. Να πούμε σε τι πράγμα αναφερόμαστε. Ο Κοστούλας έδωσε μία συνέντευξη στην εφημερίδα Πελοπόννησος, στην οποία ερωτήθηκε για πολλά πράγματα, μεταξύ των οποίων και για το αν ακόμα επιμένει ότι θέλει να αποχωρήσει από το ποδόσφαιρο. Στο οποίο είπε ο Κοστούλας ότι αυτό δεν είναι κάτι το οποίο το θέλω τώρα, το θέλω εδώ και 10 χρόνια. Το λέω ότι θέλω να φύγω. Απλά τώρα πλέον έχει φτάσει σε ένα σημείο που δεν μπορεί πλέον να καθυστερήσει άλλο, και έβγαλε και την είδηση ότι έχει μαζέψει τους συνεργάτες του, έχει μιλήσει στους ανθρώπους με τους οποίους δουλεύει όλα αυτά τα χρόνια στο Αγρίνιο και τους έχει πει ότι στο τέλος της χρονιάς θέλει να φύγει. Δηλαδή και να μην βρεθεί κάποιος άλλος, αυτός δεν θα είναι εδώ. Και πώς θα γίνει αυτό? Δεν παρατάει την ομάδα, απλά θα την πάει έσοδα-έξοδα. Δεν μπορεί να την παρατήσει. Δηλαδή, τι είναι μια ομάδα, τι είναι οι μετοχές, να πεις ότι πώς την παρατάς και φεύγεις. Αν και είπε ότι... Απλά είπε ότι θα αποχωρήσει με αυτόν τον τρόπο, ότι θα του πάει σε έσοδα-έξοδα. Αν και είπε ότι αν δεν βρεθεί βέβαια κάποιος αγοραστής, γιατί δεν ζητάω και τρελά λεφτά. Ναι. Γιατί εγώ κρατάω κάποιες κουβέντες που είναι σημαντικές, έτσι, και ενδεικτικές των προθέσεων. Και η αλήθεια είναι ότι το τελευταίο διάστημα έχουν φουντώσει οι φήμες ότι υπάρχουν κρούσεις προς τον Φώτη Κοστούλα, βέβαια χωρίς τίποτα να έχει διαρρεύσει και χωρίς τίποτα να είναι επίσημο και χωρίς τίποτα να μην επιβεβαιώνεται. Άρα το κατά πόσο ισχύουν αυτές οι φήμες ή όχι δεν μπορούμε να το γνωρίζουμε. Νομίζω ότι σε αυτές τις δουλειές απλά κάποια μέρα ξυπνάς το πρωί και ξαφνικά σου λένε ότι ξέρεις τι, ο Πανετολικός άλλαξε χέρια. Και γιατί το λέω? Γιατί το έχουμε ζήσει το Δεκέμβριο του 2022. Πάντως το έχουμε ζήσει δηλαδή με τους Καμίνσκι τότε. Ναι. Άλλο αν δεν ολοκληρώθηκε. Πάντως έχω την εντύπωση ότι δεν είναι μόνο το ψυχολογικό, το ψυχικό κομμάτι, που δηλαδή κάπου έχει κορεστεί και ο Κοστούλας έχει εξαντληθεί ψυχικά, ας πούμε, με όλο αυτό. Γιατί έχει αναφέρει στις συνεντεύξεις του το τελευταίο χρονικό διάστημα ότι δεν είναι θέμα διάθεσης μόνο το ότι θέλει να παρατήσει την ομάδα, να παρατήσει. Να απεμπλακεί από την ομάδα, αλλά δεν υπάρχει διάθεση γενικά. Και όχι δική του διάθεση, έχει να κάνει με την ηλικία του. Το έχει ξαναπεί. Είναι βιολογικό δηλαδή το έχει πάει 78 χρονών, δεν μπορεί 78 χρονών. Και βιολογικά, αυτό ήθελα να πω. Αντί να ζήσει τη ζωή του με τα παιδιά του, τα εγγόνια του, την οικογένειά του, να κάθεται να ασχολείται με το Πανετολικό και με ότι κάποια ποδοσφαιρική ομάδα τέλος πάντων. Και δεν ενδιαφέρεται κάποιος από την οικογένεια, δεν έχουν σχέση με το ποδόσφαιρο. Δεν έχουν σχέση καν με την Ελλάδα, όπως έχει πει ο άνθρωπος. Και μάλιστα απορρίσανε, λέει, και το λόγο για τον οποίο ασχολήθηκα κι εγώ. Ναι, γιατί ούτε ο ίδιος ασχολούνταν ποτέ με το ποδόσφαιρο, δεν ήταν ποτέ φανατικός με κάτι. Η μόνη του επαφή με το ποδόσφαιρο, όπως είπε, ήταν ότι παρήχε τις εμφανίσεις σε μια σουηδική ομάδα. Νομίζω μιλάει για την Ακρόπολη. Μιλάει για την Ακρόπολη Στοκχόλμης, που είναι ελληνική ομάδα στη Σουηδία, να το θέσουμε έτσι. Σε αυτή βοηθούσε, αν δεν κάνω λάθος. Κρατάω μια επιφύλαξη, μήπως αυτό που μεταφέρω αυτή τη στιγμή είναι λάθος. Απλά επειδή θυμάμαι ότι η συγκεκριμένη ομάδα έχει προπονηθεί ακόμα και στο Εμιλέον κάποτε το 2010. Και είχαν πάρει και δηλώσεις από τον Παπαγιανόπουλο, θυμάμαι. Ο οποίος μετά έπαιξε και στον ΠΑΟΚ. Ναι. Έχει παίξει ευρωπαϊκά παιχνίδια. Έφτασε να παίξει Εθνική Σουηδίας. Νομίζω έχει συμμετοχή με την Εθνική Σουηδίας ο Παπαγιανόπουλος. Ομογενής στη Σουηδία. Τέλος πάντων, δεν ξέρω το κατά πόσο θα βρίσκεται εδώ τη νέα σεζόν ο Φώτης Κοστούλας. Σε κάθε περίπτωση είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει αποδείξει την αγάπη του για τον Πανετολικό έμπρακτα, περισσότερο από κάθε άλλον ποτέ. Κανένας δεν έχει ευεργετήσει τον Πανετολικό όσο το έχει κάνει αυτός. Γι' αυτό βρίσκεται και τόσα χρόνια η ομάδα στη Super League. Γιατί αυτός είναι που έχει ξοδέψει ένα κάρο εκατομμύρια για να φτιάξει το γήπεδο όπως το μάθαμε στα νεότερα χρόνια. Γιατί όπως το θυμούνται οι παλιοί, καταλαβαίνουν ότι δεν έχει καμία σχέση. Γιατί αυτός έφτιαξε ένα αθλητικό κέντρο για να προπονητή ομάδα. Γιατί αυτός έκανε τις μεταγραφές που χρειαζόταν όλο αυτόν τον καιρό και πλήρωνε τα συμβόλαια για να φτάσει αυτή η ομάδα να ανέβει στη Super League και να βρίσκεται εκεί όλα αυτά τα χρόνια. Και γενικότερα
νομίζω ότι ό,τι περνούσε από το χέρι του το έχει κάνει ήδη. Από εκεί και πέρα, για να θέλει να απεμπλακεί σε τέτοιο βαθμό, σημαίνει ότι δεν υπάρχει άλλη λύση, όπως και να έχει. Ναι, δείχνουν τα πράγματα ότι και βιολογικά δεν μπορεί να συνεχίσει. Ναι, άρα εντάξει, τελείωσε. Νομίζω αν ρωτήσεις 5.000 αγρινιώτες, οι 4.900 θα σου πούν ότι θέλουν τον Κοστούλα με κάποιο τρόπο να τον κάνουμε, ξέρω εγώ, βιονικό. Να ζει για πάντα και να είναι για πάντα στο τιμόνι του Πανετολικού. Εντάξει, κάποια πράγματα δεν γίνονται. Αν θυμάσαι και στην εκδήλωση που είχε γίνει στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου στην αρχή της σεζόν, όταν είχαν παρουσιαστεί οι εμφανίσεις και τα εισιτήρια διαρκείας κτλ., που είχε μιλήσει και εκεί, είχε τοποθετηθεί ο Κοστούλας, πάνω κάτω στο ίδιο μήκος κύματος ήταν, έτσι. Οπότε δεν είναι η πρώτη και η μόνη φορά που το λέει αυτό. Ναι. Ας αφήσουμε όμως αυτά που είπε ο Φώτης Κοστούλας και να επιστρέψουμε στο αγωνιστικό κομμάτι. Ξεφύγαμε από τα αγωνιστικά, αλλά είναι ενδιαφέροντα όμως και σημαντικά και αυτά που αναφέραμε, έτσι, αναφορικά με τη διάδοχη κατάσταση στον Πανετολικό, γιατί πολύ σύντομα θα τα βρούμε μπροστά μας. Δεν είναι πολύ μακρινό όλο αυτό το σενάριο, έτσι, αυτή η διάδοχη κατάσταση. Λοιπόν, εντάξει, απέχει όμως από αυτή τη στιγμή. Ας μείνουμε, είπαμε, στο αγωνιστικό. Οπότε ας μιλάμε για τα αγωνιστικά. Στο αγωνιστικό ο Πανετολικός υποδέχεται τον Άρη. Μέχρι στιγμής έχει αντιμετωπίσει, δεν έχει υποδεχτεί, το ένα ήταν εντός έδρας, έχει αντιμετωπίσει δύο ομάδες που βρισκόντουσαν στην κορυφή της βαθμολογίας πριν το παιχνίδι με τον Πανετολικό. Το ένα ήταν την τέταρτη αγωνιστική όταν έπαιζε με τον Ολυμπιακό και το άλλο ήταν όταν έπαιξε με την ΑΕΚ στο Αγρίνιο. Ο Ολυμπιακός όταν έπαιξε με το Πανετολικό ήταν η μόνη ομάδα στο ελληνικό πρωτάθλημα που είχε το απόλυτο, είχε 3 νίκες σε 3 μάτς, ήταν στην πρώτη θέση. Παίζοντας με τον Πανετολικό έπεσε από την κορυφή με το 0-0. Η ΑΕΚ όταν έπαιξε με τον Πανετολικό ήταν αυτή στην πρώτη θέση της βαθμολογίας, μόνη πρώτη. Ιτήθηκε όμως από τον Πανετολικό στο Αγρίνιο και έπεσε από την κορυφή. Και τώρα υποδέχεται τον Άρη που είναι μόνος πρώτος στη βαθμολογία με 20 βαθμούς. Και θα κάνω εγώ μία πρόβλεψη που μπορεί να εκτεθώ. Έχω πέσει μέσα στις δύο προηγούμενες. Έχω πιάσει το διπλό του Πανετολικού στο Ηράκλειο για το πρωτάθλημα και το άσοχη που είχα πει με την ΑΕΚ στο Αγρίνιο. Θα κάνω μία ακόμα παρόμοια πρόβλεψη και θα πω ότι είναι άσοχη και αυτό το παιχνίδι με τον Άρη, ο οποίος θα πέσει από την κορυφή στο παιχνίδι στο Αγρίνιο πριν τη διακοπή για τις εθνικές ομάδες. Αυτό. Και αν το πιάσω, το πιάσα. Ελπίζω να επαληθευτείς, έτσι. Και δεν το λέω με καμία εμπάθεια ως προς τον Άρη που έχει παίξει εξαιρετικό ποδόσφαιρο φέτος και έχει μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Απλά πιστεύω ότι ο Πανετολικός έχει μια πολύ σοβαρή ομάδα και με τις επιστροφές που έχει, με τον Γιάννη Πετράκη να έχει συγκεκριμένο πλάνο, μπορεί να κάνει τη ζημιά. Σε καμία περίπτωση το φαβορί δεν είναι ο Πανετολικός. Απλά πιστεύω ότι μπορεί να κάνει την υπέρβαση, γι' αυτό το λέω. Κοίταξε, χρειάζεται κάποια στιγμή και ο Πανετολικός να επανέλθει στα θετικά αποτελέσματα στην έδρα του, στο Αγρίνιο. Έτσι, ναι. Γιατί δεν τα πηγαίνει τόσο καλά όσο τα πηγαίνει στα εκτός, τουλάχιστον στη φετινή σεζόν μέχρι στιγμής. Δεν έχει πολλά θετικά αποτελέσματα. Τον Πανσεραϊκό έχει και την ΑΕΚ. Ναι, εντάξει. Οπότε. Στην έδρα του. Ναι, πάντα. Για την έδρα του, για το Αγρίνιο. Γιατί μιλάμε. Έξω έχει τον Όφη, έχει τον Ατρόμητο, έχει διπλά. Ναι, έχει περισσότερα. Έχει μαζέψει περισσότερους βαθμούς έξω. Εισάριθμες είναι οι νίκες που έχει κάνει εντός και εκτός. Απλά έξω έχει πάρει και πιο μεγάλα αποτελέσματα, όπως για παράδειγμα το χ με τον Ολυμπιακό. Φέρνω ένα παράδειγμα. Εντάξει, μεγάλο αποτέλεσμα είναι και η νίκη επί της ΑΕΚ εδώ. Ναι, αλλά το βάζω στις δύο νίκες. Ότι έχει 2 νίκες εντός, 2 νίκες εκτός. Τα έχω μετρήσει εκεί. Αλλά στα υπόλοιπα, στους βαθμούς που έχει πάρει, στα χ που έχει κάνει. Γιατί εδώ μέσα έχει ιτηθεί από το Βόλο για παράδειγμα. Έχει ιτηθεί από τη Λαμία για παράδειγμα. Έχει ιτηθεί στο Αγρίνιο από ομάδες που θεωρητικά είναι στο ίδιο επίπεδο και χαμηλότερο. Ακριβώς. Από τον Πανετολικό. Ενώ εκτός έδρας έχει ιτηθεί μόνο από τον ΠΑΟΚ. Στην Τούμπα. Οκ. Okay. Είναι μία ήττα, όχι απλά εντός προγράμματος, είναι τι πιο σύνηθες που θα έλεγαν κάποιοι συνάδελφοι. Έχει πάρει διπλό στον Όφη, έχει πάρει διπλό στον Ατρόμητο, έχει σημαντικά αποτελέσματα. Ναι, εν πάση περιπτώσει, πρέπει να ανακάμψει και εντός έδρας ο Πανετολικός. Το άλλοτε απόρθητο Κάστρο θα πρέπει να αρχίσει να δίνει βαθμούς. Έτσι, γιατί τώρα είδες δεν μας αρέσει η 7η θέση, είναι στην 7η θέση και κάπως καλά είπα εγώ πριν ότι μας έχει καλομάθει φέτος ο Πανετολικός, αλλά είναι και το φορμάτ του φετινού πρωταθλήματος τέτοιο που επιβάλλει να είναι τουλάχιστον στις θέσεις 5 μέχρι 8
αν θέλει να διεκδικήσει κάτι καλό, κάποια διάκριση. Που η διάκριση για τον Πανετολικό, μην κρυβόμαστε, είναι η διεκδίκηση του Ευρωπαϊκού Εισιτηρίου, ανεξάρτητα αν είναι εφικτό να τα καταφέρει. Έτσι είναι πάρα πολύ δύσκολο, δεν το συζητάμε. Το δεν μας αρέσει η 7η θέση δεν ισχύει για εμένα, θέλω να πω. Εγώ αν τερματίσει 7ος ο Πανετολικός, θα είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος. Και εγώ θα είμαι ικανοποιημένος. Απλά λέω ότι μας έχει συνηθίσει τώρα στο ξεκίνημα του πρωταθλήματος αυτό το πλασάρισμα στην πεντάδα. Έτσι, κάποια στιγμή, αν δεν ήταν και τα στραβά αποτελέσματα, θα μπορούσε να βρίσκεται και ακόμη πιο ψηλά. Εντάξει, το ξαναείπαμε. Θα μπορούσε να έχει κερδίσει, ας πούμε, τη Λαμία και έτσι, μόνο με αυτό το παιχνίδι να είναι πολύ ψηλότερα. Εντάξει, αλλά... Ή να έχει καλύτερο αποτέλεσμα με το Βόλο, στο οποίο η διαιτησία ήταν πρωταγωνιστή. Το παιχνίδι με το Βόλο δεν θα μπορούσε να έχει καλύτερο αποτέλεσμα. Πιστεύω. Δεν μιλάω για το αγωνιστικό. Μιλάω έτσι όπως έλεγα τα πράγματα. Έχασε βαθμούς μέσα στο Αγρίνιο από ομάδες υποδεέστερες θεωρητικά. Έτσι. Ναι. Που θα μπορούσε να είναι και ακόμη πιο ψηλά. Με αυτή την έννοια λέω ότι μας έχει καλομάθει και κάπως τώρα μας φαίνεται η 7η θέση. Ναι, ότι είναι χαμηλά για τις δυνατότητες του. Και επειδή άκουγα και ένα σχόλιο, το έχω ξαναναφέρει ότι ο Κατσουράνης φέτος, επειδή τον έχω ακούσει σε κάποιες εκπομπές του Μπεταράδες, μιλάει με θετικά σχόλια για τον Πανετολικό. Τον άκουγα προχτές και είπε ότι εάν ο Πανετολικός δεν τερματίσει από τις θέσεις 5 έως 8, θα έχει αδικήσει τον εαυτό του και θα είναι αποτυχία. Εντάξει, ισχύει έτσι όπως τον βλέπει δηλαδή, πιστεύει αυτό. Και θεωρώ ότι είναι σημαντικό όταν το λέει ένας άνθρωπος που έχει παίξει ποδόσφαιρο και σε τόσο υψηλό επίπεδο. Που σημαίνει ότι βλέπει κάτι περισσότερο από ό,τι βλέπω εγώ και εσύ. Και όποιος άλλος φίλος του Πανετολικού. Ισχύει αυτό, έτσι. Αν και στο ξεκίνημα της σεζόν, όσο και αν πιστεύαν όλοι ότι δείχναν εμπιστοσύνη στο πρόσωπο του Πετράκη και επειδή ξεκίνησε τη σεζόν κανονικά με τον προπονητή αυτόν, έτσι, ότι η ομάδα δεν θα είχε καλύτερη πορεία από την περσινή. Κανείς δεν περίμενε ότι ο Πανετολικός θα έφτανε στις υψηλές θέσεις της βαθμολογίας ή θα έφερε κάποια αποτελέσματα όπως αυτά που έφερε. Δικαιολογημένα όμως, γιατί αν αναλύσεις το ρόστερ του Πανετολικού το φετινό, καταλαβαίνεις ότι είναι αποδυναμωμένο σε σχέση με πέρυσι και πρόπερσι. Τα έχουμε ξαναπεί άλλωστε αυτά. Είναι κάθε χρόνο το budget είναι και μικρότερο, κάθε χρόνο ποιοτικά, θεωρητικά πάντα. Γιατί αυτό που βγάζει στον αγωνιστικό χώρο ο Πανετολικός φέτος είναι ικανοποιητικότατο. Αλλά αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με τις δυνατότητες και την ποιότητα των ποδοσφαιριστών και του ρόστερ που έχει αυτή τη στιγμή, αλλά το πώς αυτό δουλεύεται, το πλάνο που έχει, το με τι νοοτροπία παίζει και τι ψυχολογία παίζει. Δεν τέλειωσα το συλλογισμό μου που ξεκίνησα να το λέω αυτό. Εντάξει, είναι ο τρόπος, η εμπιστοσύνη που βγάζει η ομάδα. Δεν είναι μόνο τα αποτελέσματα που φέρνει. Είναι εμπιστοσύνη με τον τρόπο που παίζει, με τις εμφανίσεις που έχει κάνει μέχρι τώρα. Γιατί αν εξαιρέσουμε αυτή την τελευταία στη Λεωφόρο με την Καλιθέα, όλες οι υπόλοιπες εμφανίσεις του Πανετολικού στο πρωτάθλημα, όλες ανεξαρτήτως αποτελέσματος, γιατί το αποτέλεσμα παίζουν ρόλο πολλοί παράγοντες. Δεν παίζει ρόλο μόνο η αγωνιστική παρουσία μιας ομάδας για το αποτέλεσμα. Οι εμφανίσεις του λοιπόν ήταν τόσο καλές και τόσο πιστικές που έβγαζε μια εμπιστοσύνη προς τα έξω. Έτσι, προς τον και κόσμο. πάντα τηρουμένων των αναλογιών. Με ποιον παίζεις, που παίζεις και λοιπά. Γιατί και με τον Μπάουκ στην Τούμπα μπορεί να ιτήθηκε, αλλά στο πρώτο ημίχρονο θα μπορούσε ακόμα και να έχει προηγηθεί. Έπαιξε πολύ καλά ο Πανετολικός. Με το Βόλο, όσο του επετράπει να παίξει, έπαιξε. Δεν χρειάζεται να επεκταθούμε περισσότερο. Τώρα από εκεί και πέρα... Το θέμα είναι να έχει επιστροφές, να μην έχει τις απουσίες αυτές που είχε με την Καλιθέα, γιατί ο Πανετολικός έχει να διαχειριστεί και αυτό το κομμάτι, γιατί πέρα από τους τραυματισμούς είναι μία από τις ομάδες που έχουν φορτωθεί πάρα πολύ και με κίτρινες κάρτες και με κάρτες. Φόρτωσε εκεί ο Τσέτσιλας, οι 8 είναι μόνο από τον Τσέτσιλα. Μόνο σε ένα παιχνίδι. Σε ένα παιχνίδι, okay. Οπότε έχει να διαχειριστεί και αυτό το κομμάτι ο προπονητής. Δεν έχει κάποιον που θα λείπει με κάρτες στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Οι δύο που ήταν δηλωμένοι έχουν επιστρέψει, και ο Πέρες που δηλώθηκε με το Βόλο και ο Σιέλης που δηλώθηκε με την Καλιθέα. Σημαντικές επιστροφές. Είναι επιστροφές. Εντάξει, ο Πέρες είχε επιστρέψει ούτως ή άλλως με την Καλιθέα. Ο Σιέλης έλειπε στο συγκεκριμένο παιχνίδι, όπως έλειπε και ο Στάγιτς που αποβλήθηκε από τον Τζέτσιλα. Ανέτεια εντελώς.
Τέλος πάντων, τους έχει στη διάθεσή του όλους αυτούς. Φαίνεται ότι δεν θα έχει ιδιαίτερα αγωνιστικά προβλήματα ο Γιάννης Πετράκης για το παιχνίδι με τον Άρη. Αμφίβολοι ως ένα βαθμό παραμένουν ο Μαϊντέβατς, ο οποίος ταλαιπωρείται από μια ίωση, ενδεχομένως όμως μέσα στην εβδομάδα να μπει σε προπονήσεις και να είναι και στην αποστολή. Ο Φερμίν Ρουίθ έχει επιστρέψει σε προπονήσεις σταδιακά, έχει μπει σε μερικό πρόγραμμα από την προηγούμενη εβδομάδα, τώρα πάει για κανονικό πρόγραμμα αυτή την εβδομάδα, μπορεί να μπει στην αποστολή, δεν έχει αγωνιστικό ρυθμό, θα δούμε το τι ακριβώς θα γίνει με τη δική του περίπτωση. Είναι ένας ποδοσφαιριστής τον οποίο χρειάστηκε ο Πανετολικός σε κάποια παιχνίδια όταν έλειπε ο Τορεχόν και δεν τον είχε, αλλά βρήκε τη λύση στον Νικολάου. Αυτός ο οποίος δεν θα είναι και σε αυτό το παιχνίδι είναι ο Τσελίκοβιτς. Ο Τσελίκοβιτς, ο οποίος έχει ένα πρόβλημα υγείας, κάνει προπονήσεις κανονικά ο Τσελίκοβιτς, απλά δεν είναι ακόμα σε φάση να μπορεί να δώσει το 100%. Είναι η πρώτη φορά που αντιμετωπίζει κάτι τέτοιο στην καριέρα του. Θα έχει υπομονή και ο Πανετολικός, θα του δώσει το χρόνο που χρειάζεται και κάποια στιγμή θα τον δούμε και αυτόν να έχει πιο ενεργό ρόλο ενδεχομένως όταν θα τον χρειαστεί η ομάδα. Τον χρειάστηκε πάντως σε προηγούμενα παιχνίδια και για κακή τύχη της ομάδας του Αγρινίου δεν τον είχε στη διάθεσή του, ειδικά στο παιχνίδι με την Καλιθέα, όπου έπαιξαν αναγκαστικά και ο Λιάβας και ο Μλάντεν χωρίς να είναι 100% έτοιμοι και με αρκετό ρίσκο, νομίζω, ποδοσφαιριστές οι οποίοι αναμενόταν ότι θα έμεναν εκτός αγώνων για τουλάχιστον μία εβδομάδα ακόμα και τελικά μπήκαν στο παιχνίδι με την Καλιθέα και θα μπουν και στις προπονήσεις, είναι κανονικά και θα είναι λογικά στην αποστολή στο παιχνίδι με τον Άρη, αλλά τουλάχιστον δεν θα έχει τόσο μεγάλο πρόβλημα ο Πετράκης στο να επιλέξει ποδοσφαιριστές για το κέντρο της άμυνας. Θα έχει ενδεχομένως ένα πρόβλημα αν δεν προλάβει ο Ντίας στην επίθεση, εκεί όπου το δίδυμο Ντίας Λομόνακο είναι το καλό του αυτή τη στιγμή, σε εισαγωγικά, αυτό που αποδίδει καλύτερα τουλάχιστον στα πρώτα παιχνίδια από ό,τι έχουμε δει, και ο ένας εκ των δύο, ο Ντίας, είχε δεχθεί ένα χτύπημα στο Περιστέρι, επέστρεψε στο παιχνίδι με τον Βόλο, τον έβαλε για λίγα λεπτά, ο Πετράκης ξανά έβγαλε πρόβλημα αφού δεν ήταν 100% έτοιμος για να επιστρέψει, έμεινε εκτός με την Καλιθέα και τώρα τρέχει να προλάβει για το παιχνίδι με τον Άρη, στο οποίο τρέχει να προλάβει και ο Μαϊντέβατς, όπως είπαμε. Ο Ρόα έδειξε ότι ακόμα δεν έχει μπει 100% σε αυτό που θέλει ο Πετράκης. Τι εννοώ, φαινόταν στο παιχνίδι με την Καλιθέα που ξεκίνησε ως βασικός λίγο χαμένος μπροστά, σαν να μην τέριαζε πολύ καλά, σαν να μην έχει προσαρμοστεί στο 100% στα θέλω του Πετράκη, ενώ δείχνει πολύ καλά στοιχεία και είναι καλός ποδοσφαιριστής. Έχει χάσει μια τρομερή ευκαιρία στο 8ο λεπτό και από εκεί και πέρα μετά κάνει μόνο λάθη. Εντάξει, δεν πήγανε γενικά κάποια πράγματα καλά για την ομάδα σε αυτό το παιχνίδι και μην ξεχνάμε ότι το ποδόσφαιρο είναι ομαδικό άθλημα και η γενικότερη παρουσία της ομάδας έχει επίδραση, αρνητική επίδραση όταν δεν είναι καλή και σε ατομικό επίπεδο για κάποιους ποδοσφαιριστές. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, εκείνο που θέλω να πω για το παιχνίδι με τον Άρη και να κλείσω εγώ αναφορικά με το παιχνίδι με τον Άρη. Και να κλείσουμε και γενικά, νομίζω, γιατί τρέχει ο χρόνος. Είναι ότι ο Πανετολικός δύο πράγματα χρειάζεται σε αυτό το παιχνίδι. Το πρώτο είναι να επανέλθει στις εμφανίσεις που μας έχει συνηθίσει τη φετινή σεζόν, τις καλές εμφανίσεις. Το δεύτερο είναι η παρουσία του κόσμου να είναι ανάλογη, έτσι, να στηρίξει και να οθήσει την ομάδα να πάρει το θετικό αποτέλεσμα, να θυμίζει έδρα το γήπεδο του Πανετολικού, και αυτό δεν αφορά μόνο τους οργανωμένους και το πέταλο, έτσι, αφορά το σύνολο των φιλάθλων και το σύνολο των κερκίδων, των διαθέσιμων τουλάχιστον κερκίδων στο γήπεδο. Μάλλον τρία πράγματα χρειάζεται. Χρειάζεται να έχει μια δίκαιη διαιτητική αντιμετώπιση, έτσι. Ναι. Όχι να ευνοηθεί, να έχει μια δίκαιη αντιμετώπιση. 50-50, αυτό που λέμε. Ή ακόμα και αν αδικηθεί, να το πάω και ένα βήμα παραπέρα, να έχει αδικηθεί από ένα φυσιολογικό λάθος, το οποίο ούτως ή άλλως άνθρωποι είμαστε, λάθη κάνουμε. Λοιπόν, αλλά κρατάω τη δική σου την πρόβλεψη ότι είσαι αισιόδοξος. Είμαι αισιόδοξος, ναι. Και αυτό με γεμίζει με αισιοδοξία και εμένα, γιατί συνήθως επαληθεύεσαι. Να πούμε κάτι για τα τμήματα υποδομών. Προλαβαίνουμε. Να πούμε πολύ επιφανειακά τώρα πλέον, γιατί έχουμε γράψει ήδη αρκετό χρόνο. Ξεφύγαμε λίγο με κάποια θέματα. Ότι τα τμήματα υποδομών στα παιχνίδια, ο Πανετολικός είχε απ' όλα αυτή την εβδομάδα. Είχε μία ήττα, μία νίκη και μία ισοπαλία. Με την Άδενης Καλιθέα πάντα. Έτσι, ναι, με τις αντίστοιχες
ομάδες υποδομής Ναι. της Άθενας Καλυθέα. Συγκεκριμένα η K19 έπαιζε εκτός έδρας, ήρθε ισόπαλη 1-1. MVP για τον Πανετολικό είναι ο Παπαζόης, ο τερματοφύλακας. Έχει αποκρούσει 2 πέναλτι στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Πολύ καλός τερματοφύλακας. Στο 15 και στο 22. Όσοι έχουν παρακολουθήσει κατά την προηγούμενη και την προπροηγούμενη περίοδο τα τμήματα υποδομής, γνωρίζει ακριβώς γιατί πράγμα μιλάμε. Είναι ένας πολύ καλός τερματοφύλακας, είναι επαγγελματίας, έχει... Επαγγελματίας από τα 17. Από τα 17, έτσι. Είναι σημαντικό αυτό. Κάτι σημαίνει αυτό από μόνο του. Ότι τον πιστεύουν στον Πανετολικό και πέρυσι ήταν ο βασικός της K17, φέτος είναι ο βασικός της K19. Είναι ένα παιδί το οποίο θα μπορούσε να αγωνίζεται και του χρόνου ακόμα στην K19, δηλαδή ηλικιακά έχει περιθώρια. Παρ' όλα αυτά δείχνει πολύ καλά στοιχεία και δεν αποκλείω ίσως κάποια στιγμή, ίσως και σύντομα, ίσως και συντομότερα, να είναι αρχικά ως τρίτος στον Πανετολικό και μετά βλέπουμε. Τώρα, για τα άλλα παιχνίδια, να πω ότι ο Πανετολικός είχε ζητήσει και πέναλτι σε αυτό το μάτς, το οποίο είχε προηγηθεί ο Πανετολικός με κεφαλιά του Αλμπάνη. Δέχθηκε όμως την ισοφάριση, προηγήθηκε στο 74, ισοφαρίστηκε στο 82, ζήτησε μετά, είχε ζητήσει μάλλον πριν την ισοφάριση ένα πέναλτι το οποίο δεν καταλογίστηκε υπέρ του Ράδου. Το 1-1 παρέμεινε ισόπαλη K19. Σχετικά με την K17 που ήταν και... η ομάδα η οποία κέρδισε αυτή την εβδομάδα και με ευρύ σκορ, με 4-1. Στο 18 από ασίστ του Αλεξόπουλο Γκορόγιας έκανε το 1-0 με ένα διαγώνιο σουτ. Στο 30 ο Γερνάς με πλασέ πέτυχε το δεύτερο γκολ. Μετά μείωσαν οι φιλοξενούμενοι στο 62 σε 2-1. Στο 78 ο Βασιλείου με ατομική προσπάθεια και στο 81 με πέναλτι που κέρδισε και εκτέλεσε ο Παπαευθυμίου, διαμόρφωσε κάπως έτσι ο Πανετολικός το 4-1 και η K17 του Πανετολικού το 4-1 και η K15 ήταν η ομάδα η οποία ιτήθηκε με βαρύ σκορ στο Εμιλέον εντός έδρας από την Καλυθέα. Δέχτηκε από 2 γκολ σε κάθε ημίχρονο και με 4-0. Αν και σε αυτή την ηλικία, δηλαδή K15, το ζητούμενο δεν είναι τόσο τα αποτελέσματα. Είναι το ζητούμενο τα αποτελέσματα, αλλά το κύριο ζητούμενο είναι στο να γίνουν σωστοί ποδοσφαιριστές. Αυτά τα παιδιά, γιατί για παιδιά μιλάμε τώρα, K15. Να πάρουν... Καλά, και K17 για παιδιά μιλάμε. Ναι, ναι. Πολύ περισσότερο η K15. Ναι. Να πάρουν τα εφόδια, τα σωστά εφόδια είναι το ζητούμενο, ποδοσφαιρικά σωστά εφόδια, ώστε να εξελιχθούν, να αναπτύξουν το ταλέντο τους και να μπορέσουν να κάνουν καριέρα στο ποδόσφαιρο. Και πριν κλείσουμε, να πούμε ένα τελευταίο, αφού μιλάμε για τμήματα υποδομής, ότι την Κυριακή έπαιζαν και οι γυναίκες του Πανετολικού, οι οποίες και εκεί υπάρχουν παιδιά, και μιλάμε για κανονικά παιδιά, πολύ μικρές ηλικίες. Υπάρχουν και πιο έμπειρες ποδοσφαιρίστες φυσικά, αλλά υπάρχουν και πολλά παιδιά, και αυτό είναι κάτι το οποίο μας αρέσει να βλέπουμε, ότι δίνεται η ευκαιρία να αθληθούν και να παίξουν σε υψηλό επίπεδο παιδιά από την περιοχή, είτε είναι αγόρια είτε είναι κορίτσια. Έτσι, εννοείται, το ποδόσφαιρο είναι για όλους. Κανένα άθλημα δεν έχει συγκεκριμένο φύλο. Και από εκεί και πέρα πιστεύω ότι είναι σε καλό δρόμο για την άνοδο. Η ομάδα των γυναικών, που είναι γνωστό, έχει θέσει ως στόχο την άνοδο στην Α κατηγορία. Έχει ενισχυθεί φέτος σημαντικά. Τα έχουμε ξαναπεί αυτά, τα λέμε όμως για όσους ενδεχομένως δεν τα έχουν ακούσει, αυτά που έχουν πει σε προηγούμενες εκπομπές, και δεν έχει τύχει να ασχοληθούν και με το ποδόσφαιρο των γυναικών εδώ, με την ομάδα του Πανετολικού, με τις ομάδες του νομού γενικότερα, γιατί είναι 2 ομάδες της Εδωλοακαρνανίας σε αυτό το επίπεδο και στον ίδιο όμιλο, στη Β' Εθνική. Να πούμε ότι μετά τη δεύτερη αγωνιστική ο Πανετολικός και άλλες 3 ομάδες έχουν το απόλυτο. Τα φαβορί. Στο δεύτερο όμιλο της Β' Εθνικής είναι ο Πανετολικός, είναι ο Βόλος 2004, η ομάδα που αγωνίζονταν στην Α' Εθνική την περσινή σεζόν. Είναι ο Φίδων Άργους, η ομάδα που είχε πάρει το πρωτάθλημα στον όμιλο αυτό την περσινή σεζόν και έχασε στα μπαράζ την άνοδο από μια παράλογη, έτσι, να είσαι πρωταθλητής, παράλογη συνθήκη, να είσαι πρωταθλητής στον όμιλο, να παίρνεις το πρωτάθλημα και να παίζεις στα μπαράζ σε 3 αγώνες στην άνοδο στην κατηγορία, γιατί 4 όμιλους είχε η Β' κατηγορία και ανέβαιναν οι 3 με την περσινή προκήρυξη και έτυχε, ήρθαν έτσι τα αποτελέσματα να μην καταφέρει ο Φίδων Άργους να ανέβει. Είναι όμως πολύ δυνατή ομάδα και θα διεκδικήσει την άνοδο και φέτος, και το δείχνει αυτό.
Και η τέταρτη ομάδα που συμπληρώνει την πρώτη τετράδα δηλαδή στη βαθμολογία, τις ομάδες που μαζί με τον Πανετολικό έχουν το απόλυτο, είναι ο Ίκαρος Πετρωτού, ο οποίος είναι ο επόμενος αντίπαλος του Πανετολικού αυτή την Κυριακή που μας έρχεται. Ο Πανετολικός, πολύ δύσκολο παιχνίδι. Πολύ δύσκολο, πολύ σημαντικό παιχνίδι. Αντιμετωπίζει τον Ίκαρο Πετρωτού εκτός έδρας, στην Πάτρα, στην Αχαΐα. Και ένα παιχνίδι του οποίου το αποτέλεσμα θα κρίνει αν πωλήσει και την πορεία των ομάδων. Έτσι, γιατί αυτή τη στιγμή είναι μέσα στις διεκδικήτριες και οι δύο. Είναι νωρίς βέβαια. Είναι νωρίς βέβαια. Εντάξει, ναι. έχει... Με τον Ίκαρο Πετρωτού που έχει παίξει και ένα φιλικό. Βέβαια, είναι 18 παιχνίδια. Έχει παίξει και ένα φιλικό προετοιμασίας, τον έχει κερδίσει εύκολο ο Πανετολικός, αλλά άλλο τα φιλικά προετοιμασίας και άλλο οι επίσημοι αγώνες του πρωταθλήματος. Πάντως, από όσους γνωρίζουν, από όσους παρακολουθούν το ποδόσφαιρο των γυναικών και είναι γνώστες, φέρνουν ως φαβορί 3 ομάδες, όχι 4, φέρνουν ως φαβορί τον Πανετολικό, το Βόλο και το Άργος σε αυτό το πρωτάθλημα. Με τη Σπάρτη έπαιζε ο Πανετολικός, την προηγούμενη αγωνιστική 5-0 το είπες. Ήταν ένα εύκολο παιχνίδι. Στο πρώτο ημίχρονο που ήταν σε φουλ ρυθμούς η ομάδα του Αγρινίου κατάφερε να κλείσει το ημίχρονο με σκορ 4-0. Στο δεύτερο ημίχρονο κατέβασε στροφές, έβαλε βέβαια άλλο ένα γκολ, δεν φορτσάρισε όμως ιδιαίτερα. Ναι. Δόθηκε και χρόνο συμμετοχή σε μικρές, σε νεαρές ποδοσφαιρίστριες, επειδή αναφέρθηκες πριν στις μικρές ηλικίες. Κυρίως οι μικρές, παίξανε και στις 5 αλλαγές, οι 3 ήταν μικρές. Ξανά παίξει και η Σιμάκη, η οποία επανήλθε μετά από 8 μήνες, έτσι, από ένα σοβαρό τραυματισμό, πήρε χρόνο συμμετοχής. Θα δούμε αυτή την αγωνιστική τι θα καταφέρει η ομάδα του Αγρινίου, ο Πανετολικός, απέναντι στον Ίκαρο Πετρωτού, που είναι ένας πολύ ισχυρός αντίπαλος. Και να κάνουμε και μια αναφορά στην ομάδα του Μεσολογγίου, την άλλη ομάδα του νομού. Δεν είπες τα γκολ ποιοι έβαλαν. Πες τα, ναι. Στο 14 απευθείας εκτέλεση φάουλ Κίκα Μορένο. Στο 33 εκτέλεση πέναλτι Τζάνι έκανε το 2-0. Πριν το ημίχρονο το 3-0 το έκανε σε μια προώθηση η Κιντέρο, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Ωραία, γιατί στο πρώτο ημίχρονο είχα ένα θέμα, δεν έβλεπα πολύ. Ναι, όχι, Κιντέρο, σλάτη Κιντέρο βέρα. Αμυντικός προωθήθηκε. Ναι, προωθήθηκε στο κόρνερ και έκανε την προβολή. Και το τέταρτο γκολ το έβαλε. Μάλλον το τέταρτο ήταν αυτό. Το τρίτο είναι η Σαπλαούρα που έχει κάνει ωραία ατομική ενέργεια. Ναι, πολύ ωραίο γκολ. Πολύ ωραίο γκολ. Ναι, πολύ ωραίο γκολ η Σαπλαούρα. Και το 5-0 το έκανε η Παπαϊωάννου με προβολή. Πήρε το rebound εκεί από ένα σουτ που έκανε η Μορένο και αποκρούστηκε η Κίκα. Και με προβολή έκανε το 5-0. Επειδή ξεκίνησα να λέω για την ομάδα του Μεσολογγίου, είχε δεύτερη ήττα αυτή την αγωνιστική εκτός έδρας στο Βόλο, από το Βόλο που είναι εκ των φαβορίων που σας αναφέραμε, με 4-0. Μία παρατήρηση έχω να κάνω για το παιχνίδι του Πανετολικού. Αυτή τη φορά αγωνίστηκε μεν στο Εμιλέον η ομάδα, δεν αγωνίστηκε όμως στο κεντρικό, στο μεγάλο γήπεδο, το μεγαλύτερο. Αγωνίστηκε στο πλαστικό, σε ένα εκ των γηπέδων που έχουν πλαστικό. Και αποτελεί πρόβλημα όταν έρχεται κόσμος. Ναι, αυτό ήθελα να πω. Ναι, ήταν αρκετός προφανώς, γιατί γίνονται βέβαια κάποιες εργασίες, κάποιες βελτιώσεις στα άλλα τα γήπεδα, αλλά αυτό έφερε πρόβλημα γιατί πλέον ακολουθεί κόσμος, έρχεται κόσμος για την ομάδα των γυναικών. Ενδιαφέρεται να την παρακολουθήσει και καλά κάνει. Και το ζητούμενο, και ένα ζητούμενο ή και αυτό, να έρθει ο κόσμος να πλαισιώσει το ποδόσφαιρο των γυναικών, γιατί αξίζει τον κόπο. Έτσι, βλέπουμε καλό ποδόσφαιρο. Όμως οι συνθήκες στο συγκεκριμένο γήπεδο δεν ήταν καλύτερες. Δεν υπάρχει κερκίδα. Μπορούν να πάνε. Δηλαδή ήταν άνθρωποι που προβληματίστηκαν και αναγκάστηκαν ακόμη και να αποφασίσουν για να φύγουν. Έτσι, αφού δεν μπορούσαν να παρακολουθήσουν. Ναι, γιατί υπάρχει ένας χώρος εκεί που βρισκόταν το κατάστημα στο Εμιλέον. Υπάρχει ένας χώρος εκεί που μπορείς να κάτσεις, υπήρχαν κάποιες καρέκλες κλπ. Αλλά ήταν τόσος ο κόσμος που δεν έφτανε για όλους. Κάποιοι ήταν πιο πίσω, υπήρχαν όρθιοι, δεν έβλεπαν και κάποιοι έφυγαν. Έτσι, καλό είναι να γίνονται τα παιχνίδια αυτά στο κεντρικό γήπεδο, αν είναι δυνατόν. Και γενικότερα σε γήπεδο με φυσικό χλωτάπητα, γιατί το πλαστικό βγάζει και τραυματισμούς, διαμαρτύρονται και οι ποδοσφαιρίστρες εκεί. Και όταν υπάρχει και δυνατότητα και η υποδομή να υπάρχει και κερκίδα, είναι ακόμα καλύτερο. Ακόμη καλύτερα. Έτσι, δίνει όθηση στην ομάδα, όπως το πρώτο παιχνίδι που την πρώτη αγωνιστική εκεί είχε σημαντική παρουσία και ο κόσμος και βοήθησε. Λοιπόν, αυτά. Ξεφύγαμε. Λοιπόν, φτάσαμε στα 45 λεπτά, 30 θέλαμε να γράψουμε. Τέλος εδώ. Αυτό ήταν το αθλητικό μαγκαζίνο από τα γκρινιάρα.gr για την 5η Νοεμβρίου 2024. Θα
ανέβει εντός της ημέρας. Εσείς θα το ακούσετε όποτε θέλετε τώρα από εκεί και πέρα. Αυτά. Γεια σας. Γεια σας.